Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Καλημέρα, καλημέρα. Πώς είστε? Το Σαββατοκύριακο σας έφτιαξα μια καινούργια τσαντούλα, είναι αυτή εδώ. Τα χερούλια θα σας τα δείξω, αν θέλετε μπορεί να μην κάνετε αυτό το πλεχτό που έκανα εγώ και μπορείτε να τα πράψετε απευθείας επάνω. Η αλήθεια είναι εγώ τα κάναμε έτσι, αλλά θα δοκιμάσω να τα δω και πώς είναι απευθείας να πούμε πάνω. Μου τα έκανε η Αλεξάνδρα τώρα το πρωί, γιατί την είχα τελειώσει. Έχω ένα μικρό λαθάκι στην πίσω πλευρά, δεν σας το δείχνω, γιατί το έπλεξα νύχτα, εκεί σε εκείνο το σημείο. Και ξέρετε τι λέει ο λαός, τη νύχτα στη δουλειά τη βλέπει μέρα και γελά. Λοιπόν, έχω ένα λαθάκι εδώ πίσω, όσοι είστε παρατηρητικές, θα το καταλάβετε αμέσως. Λοιπόν, είναι με το νήμα το μακραμέ, το τριάρι που το πλέκουμε με 4 νούμερο βελονάκι. Είναι πλαγιαστή, σταυρωτή πλέξη, έτσι θα την ονομάσω. Σταυρωτή πλέξη. Τα υλικά για την τσάντα μαζί με τη φόδρα είναι νομίζω στα 21,5. Έτσι, έχουμε δύο νήματα μακραμέ που θέλετε. Εγώ την έκανα σε ασπρόμαυρο γιατί έχουμε πάρα πολλές φίλες μας οι οποίες είναι του ασπρόμαυρου. Ό,τι χρώμα θέλετε την κάνετε. Τώρα σας έχω ξεκινήσει εδώ πάτο με μπέζ απόχρωση, στην οποία μπορείτε να βάλετε αυτό το χερουλάκι, εδώ, ή αν θέλετε το διάφανο. Εδώ, επειδή αυτά τα χερούλια είναι πιο ακριβά, θα σας κάνουμε κάτι καλύτερο, έτσι. Και έχουμε και μαύρο σε κυκλικά. Αυτά τα τετράγωνα υπάρχουν μόνο σε μαύρο, εντάξει, τα οποία έχω ήδη σε τσάντα. Το δέμα με τα μαλλιά, τα καινούργια, πολύ όμορφα. Χαίρομαι, χαίρομαι, Σοφία μου. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Λοιπόν, τώρα στην αρχή και στο τέλος του live θα πω λίγο για το διαγωνισμό. Επειδή στο Facebook λειτουργούμε διαφορετικά από ό,τι στο Instagram. Στο Instagram λειτουργούμε με τους ακόλουθους και τα λοιπά. Λοιπόν, εδώ στο Facebook, επειδή αυτό μας ενδιαφέρουν είναι κοινοποιήσεις, κοινοποιείτε αυτό το live, ακολουθείτε τη σελίδα μας και η κοινοποίηση πρέπει να είναι δημόσια. Δηλαδή το προφίλ σας, το προφίλ σας δεν πρέπει να είναι κλειδωμένο. Δηλαδή να μπορεί να μπει οποιοδήποτε και να δει την κοινοποίηση του διαγωνισμού. Λοιπόν, τα δώρα που θα δώσω και στο Facebook είναι τα ίδια με το Instagram. Δηλαδή δεν θέλω να βάλω περιορισμό στο να σας δώσω συγκεκριμένα πράγματα. Άρα έχουμε 4 νικητές και στο Facebook. Ο διαγωνισμός μας θα κλείξει την επόμενη Δευτέρα και κλήρωση θα γίνει την επόμενη Τρίτη. Να πω λίγο ημερομηνίες, γιατί κάποιοι θα πείτε να το δείτε πιο μετά λογικά, δουλεύετε κιόλας. Άρα, 21 του μηνός Νοεμβρίου θα λήξει, θα τα γράψω εγώ και μετά πάνω, ο διαγωνισμός, και 22 θα κάνουν την κλήρωση. Η κλήρωση στο Facebook θα γίνει με ανέβασμα-κατέβασμα στις κοινοποίησεις σας. Επομένως, κοινοποιείτε είτε σε ομάδες, είτε στο προσωπικό σας προφίλ, όπου σας επιτρέπουν. Και ο πρώτος τυχερός θα πάρει προϊόντα αξίας 100 ευρώ, δεύτερος 50, τρίτος 50 και τέταρτος θα πάρει τα βιβλία μας. Να πω ξανά και εδώ πέρα, όπως το έχω γράψει και στο Instagram, ότι είναι μόνο για Ελλάδα, εντάξει, οι τυχεροί.
Και επίσης μπορείτε να κάνετε όσες κοινοποίησεις θέλετε. Και επίσης κάτι ακόμα που το έχω γράψει και στο Instagram, ότι μέσα στα δώρα σας μπορεί να περιλαμβάνετε και κάποιες από τις τσάντες μας που έχουμε έτοιμες ήδη στο κατάστημα. Δηλαδή, αν κάποια κοπέλα κερδίσει το δώρο το 100 ευρώ, μπορεί να πει, εγώ δεν θέλω προϊόντα, θέλω κάποιο έτοιμο πλεχτό. Ωραία. Μπορούμε να δούμε τι πλεχτά έχουμε, είτε στα 100 ευρώ, είτε αν είναι κάτι πιο ακριβό, μπορεί να πληρώσει τη διαφορά και να πάρει το δώρο της με ένα προϊόν. Γιατί σίγουρα υπάρχουν κοπέλες οι οποίες δεν μπλέκουν, έτσι, και ίσως δεν θέλουν να πάρουν προϊόντα, θέλουν κάτι έτοιμο. Επομένως, καλημέρα Νίκη, καλημέρα, καλημέρα. Θα ισχύει και αυτό. Εντάξει, εγώ θα ξαναγράψω τους όρους. Εδώ λειτουργούμε με κοινοποιήσεις, εντάξει. Δεν λειτουργούμε με tag, να κάνετε tag φίλου σας. Απλώς πρέπει, βασικό, η κοινοποίησή σας να είναι δημόσια, το προφίλ σας να είναι ανοιχτό, έτσι ώστε όταν μπω εγώ να δω το προφίλ, στο προφίλ σας φαίνεται η κοινοποίηση, να φαίνεται. Επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό το προφίλ σας να είναι δημόσιο, η κοινοποίηση να είναι δημόσια, γιατί όταν πάω να κάνω εγώ να δω τις κοινοποίησεις, αν έχετε δει από άλλες φορές που έχω κάνει διαγωνισμό στο Facebook, μου λέει ότι κάποιες κοινοποίησεις δεν μπορούν να εμφανιστούν γιατί το προφίλ κάποιον είναι κλειστό, έτσι. Επομένως, χάνεται η κοινοποίησή σας. Εάν κάποιοι από εσάς δεν τα γνωρίζετε αυτά πώς να τα κάνετε, θα πρέπει να βρείτε κάποιον νεαρό, κάποια νεαρή και να σας βοηθήσει σε αυτά. Εγώ θα τα ξαναγράψω στην ανάρτηση πάνω από αυτό το live που κάνουμε σήμερα. Αυτό το live θα είναι πρώτο παρότο καρφιτσωμένο πάνω στη σελίδα μας. Πρέπει και να ακολουθάτε τη σελίδα και να κάνετε like στη σελίδα Νημακηλικής, έτσι. Και πιστεύω ότι ήθελα Δευτέρα να βάλω τους διαγωνισμούς, γιατί είναι ωραίο την αρχή της εβδομάδας να ξεκινάει με κάτι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολλές φορές, θα το πω και θα το ξαναπώ, έχω κάνει συνεργασίες με influencer, αλλά επειδή και εγώ είμαι πλέχθρα και επειδή και εγώ έχω περάσει διάστημα ανεργίας αρκετά μεγάλο, τουλάχιστον 5 χρόνια, μπορεί και παραπάνω, δεν θυμάμαι, εγώ το έχω δημόσια και θα το κάνω. Ναι, θα κάνεις κοινοποίηση στο προφίλ σου δημόσια, έτσι θα προσέχετε. Το δημόσιο πώς φαίνεται. Το δημόσιο όταν το κάνετε κοινοποίηση στο προφίλ σας έχει την υδρόγειο τη σφαίρα, την γη. Όταν το κάνετε μόνο στους φίλους σας δείχνει κάτι ανθρωπάκια. Εάν η κοινοποίηση σας δείχνει τα ανθρωπάκια σημαίνει ότι δεν το έχετε κάνει δημόσιο. Μπορείτε και αφού το έχετε κοινοποίησει να πάτε και να το αλλάξετε. Εντάξει. Λοιπόν, και θεώρησα ότι πλέον, εκτός αν κάνω κάποιες συνεργασίες, τις οποίες ήδη έχω κλείσει από τώρα, θα σας κάνω διαγωνισμούς με αυτόν τον τρόπο, γιατί θεωρώ ότι είναι ό,τι καλύτερο για εμάς τις πλέχθρες, ειδικά και κάποιες που οικονομικά δυσκολεύεστε, και το λέω ξανά, ότι επειδή εγώ έχω περάσει στάδιο ανεργίας, μπορώ να σας καταλάβω, για μεγάλο χρονικό διάστημα, είμαι από μια οικογένεια αγροτική, που δούλευε ένας πατέρας, είχε 3 παιδιά, περάσαμε αρκετές στερήσεις και γι' αυτό αναγκαστήκαμε κάποια στιγμή και φύγαμε και στο εξωτερικό. Επομένως, θεωρώ το καλύτερο δώρο είναι να πάρει μια πλέχτρα υλικά. Αλλά επειδή θέλουμε να βάλουμε μέσα στην ομάδα μας και άτομα που υπάρχουν ήδη και θαυμάζουν τη δουλειά μας και μας βλέπουν παρότι δεν ξέρουν να πλέκουν, έχω καθημερινά μηνύματα τέτοια και τηλεφωνήματα, να ξέρετε, που μου λένε ότι δεν ξέρω να πλέκω, αλλά σε βλέπω γιατί μου φτιάχνει τη διάθεση, γιατί βλέπω τι αγάπη υπάρχει σε όλα αυτά. Λοιπόν, θα ξαναπώ για το διαγωνισμό άντα μου. Λοιπόν, επομένως, πάρα πολύ σημαντικό είναι να πιστεύω να δίνουμε χαρά σε ανθρώπους με δώρα, έτσι. Δεν υπάρχει τίποτα στημένο στους δικούς μου διαγωνισμούς που κάνω εγώ, να ξέρετε. Κρατάμε αρχείο για το ποιοι έχουν πάρει δώρα έτσι ώστε να μην πάρουν τα ίδια άτομα δώρα ξανά, εντάξει. Το μόνο που θέλω να προσέξετε για το Facebook, στο Instagram υπάρχει και ο διαγωνισμός, μπορείτε να συμμετέχετε και εκεί. Άλλα άτομα θα κερδίσουν στο Instagram, άλλα άτομα θα ξεκερδίσουν στο Facebook. Το μόνο που θέλω να προσέξετε είναι κοινοποίηση, το live αυτό θα είναι καρφιτσωμένο πάνω-πάνω όταν τελειώσω το live. Θα γράψω όλους τους όρους. Κοινοποίηση στο προφίλ σας ή σε κάποια ομάδα που σας αφήνουν, δημόσια. Το προφίλ σας να είναι ανοιχτό δημόσιο για να μπορώ μετά εγώ να τσεκάρω, γιατί θα κάνω live την κλήρωση. Να τσεκάρω ότι φαίνεται η κοινοποίησή σας, γιατί αν είναι κλειστό το προφίλ σας δεν μπορώ ούτε εγώ να δω την δημοσίευσή σας. Άρα μπορεί κάποιος να έρθει και να αμφισβητήσει το ότι το έχετε κοινοποιήσει. Ξαναλέω λίγο τα δώρα και ο διαγωνισμός θα ισχύει μέχρι την επόμενη Δευτέρα, 21 του μηνός, και την επόμενη Τρίτη θα γίνει η κλήρωση live, εντάξει. Πρώτος νικητής δώρα αξίας 100 ευρώ, δεύτερος 50 ευρώ, τρίτος 50, τέταρτος στα βιβλία μας.
Στα δώρα αξίας, είπα ξανά και ξαναλέω, ότι θα περιλαμβάνονται και έτοιμα πλεχτά που υπάρχουν ήδη στο κατάστημα. Άρα, αν μια κοπέλα κερδίσει 100 ευρώ και πει: εγώ δεν θέλω να πάρω νήματα, θέλω να πάρω κάτι που έχετε έτοιμο, και θέλει μια εσάρπα και η εσάρπα κάνει 120 ευρώ, μπορεί να πληρώσει τα 20 ευρώ και να πάρει την εσάρπα δώρο, στην ουσία τα 100 ευρώ. Εντάξει, λοιπόν, τα είπα δεύτερη φορά για το διαγωνισμό. Όσες δεν τα ακούσατε, μην ανησυχείτε, θα τα ξαναπώ στο τέλος του live, εντάξει. Λοιπόν, να πω ξανά ότι ισχύει μόνο για την Ελλάδα, εκτός εάν θέλετε να συμμετέχετε και έχετε κάποιον συγγενή σας στην Ελλάδα που μπορούν να το στείλω το δώρο σας και να το πάρετε με κάποιον τρόπο, εντάξει. Ή αν θέλετε πάλι να συμμετέχετε και ξέρετε ότι θα έρθείτε το καλοκαίρι στην Ελλάδα και μπορούμε να σας το κρατήσουμε και να σας το στείλουμε κάπου στην Ελλάδα όταν θα έρθείτε. Εντάξει, δεν ισχύει για το εξωτερικό, ξαναλέω. Εκτός πάλι αν είσαστε από τις πελάτησες που παίρνετε κάθε μήνα παραγγελίες στο εξωτερικό, τις οποίες πληρώνετε μεταφορικά, μπορούμε να προσθέσουμε μέσα το δώρο σας. Εντάξει, γιατί όπως καταλαβαίνετε τα μεταφορικά για το εξωτερικό είναι ακριβά. Λοιπόν, θα ξαναπώ στο τέλος του live και επίσης θα τα γράψω και σε ανάρτηση και επίσης θα σας κάνω καθημερινά story, το οποίο θα σας υπενθυμίζω για το διαγωνισμό, γιατί ξέρω ότι κάποιες τέτοια ώρα δουλεύουν, κάποιες τα βλέπουν μια φορά την εβδομάδα, δεν προλαβαίνουν να μπουν μέσα. Θα κάνω story κάθε μέρα και για το Instagram και για το Facebook για να τα βλέπετε. Αυτά. Αν έχετε κάποια άλλη απορία, μπορείτε εννοείται να μου γράψετε, αν κάτι δεν διευκρίνησε καλά. Στο Facebook θα δουλεύουμε με κοινοποίησεις, εντάξει. Εννοείται ότι πρέπει να ακολουθείτε τη σελίδα Νήμα Κυλκής και να έχετε κάνει και like και να έχετε πατήσει και ακολουθώ, έτσι. Λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε αυτή τη τζαντούλα, εντάξει. Και εννοείται, αν σας αρέσει και αυτό το λογότυπο που έχουμε Νήμα, μπορείτε να το ζητάτε από τα κορίτσια, σας το κάνω δώρο εγώ. Έτσι, είναι ξύλινο. Είναι σταυρωτή πλέξη, έτσι θα τον ονομάσουμε. Το χερούλι που έχουμε εδώ πέρα μπορείτε και να μην πλέξετε αυτό το κομμάτι, το κάνει η Αλεξάνδρα αυτό το πρωί, γιατί δεν πρόλαβα εγώ χθες. Μπορείτε να το ράψετε απευθείας επάνω. Είναι αυτό εδώ το χερουλάκι, εντάξει, να το. Μπορείτε και να τα ράψετε απευθείας επάνω. Χερούλια έχουμε να συνδυάσετε, μην ανησυχείτε γι' αυτό. Εντάξει, πλέκουμε με βελονάκι 3,5 στον πάτο και με βελονάκι 4 την πλέξη μας. Και θα ξεκινήσουμε να τη δείξουμε. Καλημέρα, καλημέρα. 325-59 θέλουμε πάτο. Επειδή ξέρω θα κάνετε λίγο χαμό, να ξέρετε ότι αν δεν έχουμε 25-59 θα σας βάλουν τα κορίτσια τον αντίστοιχο σε τετράγωνο, τον οποίο οι αυξήσεις είναι ακριβώς οι ίδιες και θα μπορείτε να τον κάνετε και να γίνει οβάλ. Σας έχω επίσης βιντεάκι στο YouTube που μπορείτε να μπείτε μέσα και να δείτε τις αυξήσεις για κάθε πάτο. Αν σε περίπτωση έχετε στο σπίτι δηλαδή πάτους κτλ. Και θέλετε να ξεκινήσετε τη ζαντούλα, να ξέρετε. Επίσης από το νήμα, τα δύο κουβάρια που θέλετε περισσεύει. Έτσι. Επομένως, να ξέρετε ότι δεν είναι ακριβώς. Έτσι, περισσεύει. Μπορείτε να θέλετε να κάνετε ακόμα πιο ψηλή. Λοιπόν, θα ξεκινήσω εγώ τώρα λίγο ξανά σε αυτόν τον πάτο να σας δείξω. Α, να σας δείξω τα χρώματα, συγγνώμη. Λοιπόν, αυτό που θα πλέξω εγώ τώρα είναι αυτό το μπες. Είναι 4,5 ευρώ η κούκλα. Θέλετε δύο κούκλες. Το 15. Είναι το μακραμέ 3, το βρίσκεται και στο nimakilkis.com και στο τηλέφωνο που σας έχω βάλει εδώ, 2341-0-24-44-7. Εγώ έχω κάνει το ασπρόμαυρο, το οποίο είναι το 42. Αν και περίμενα ότι δεν θα πολύ φαίνεται το σχέδιο, τελικά φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Έχουμε κάνει το μπλε, το 41 επίσης, μπλε με λευκό. Έχουμε σε διχρωμίες, σας δείχνω λίγο και μετά δείχνω τα μονόχρωμα. Είναι το μουσταρδί με μαύρο, το 44. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Λοιπόν, όσοι μπαίνετε και λέτε καλημέρα, θα λέω να ξαναδείτε μετά το live για να δείτε για το διαγωνισμό. Λευκό. Ο διαγωνισμός θα είναι για μια εβδομάδα, μην ανησυχείτε. Απλώς για να μην γίνουμε κουραστικοί, δεν θα τα ξαναπώ τώρα, θα τα πω στο τέλος. Χακί το 09 και 39 το γκρι. Και επίσης πάμε στο φούξ το 06, εδώ. Πάμε στο γκρι το ανοιχτό το 16, εδώ.
στο μπλε τζιν το 11 και στο 03 το κόκκινο. Εντάξει, αυτά είναι τα χρώματα που έχουμε. Παίρνετε τηλέφωνο στο 2341-0-24-44-7 στα κορίτσια. Σήμερα είμαστε ως τις 5 Δευτέρα. Τρίτη είμαστε 9 το πρωί με 9 το βράδυ. Τα υλικά στο περίπου βγαίνουν 21,5, εκτός αν πάρετε άλλα χερούλια, θα σας πούν τα κορίτσια. Θέλετε φόδρα. Εγώ πλέγμα, να σας πω την αλήθεια, δεν θα βάλω. Μου αρέσει πιο πολύ έτσι μαλακιά. Ό,τι σας αρέσει εσάς. Λοιπόν, εγώ ήδη έχω ξεκινήσει εδώ τον πάτο, αλλά θέλω να σας δείξω τι αυξήσεις κάνουμε. Λοιπόν, χερουλάκια, δείχνω λίγο είναι αυτά. Και άλλες επιλογές που έχουμε. Εγώ τον παίζω, ας πούμε, θα βάλω αυτό το χερούλι. Ή διάφανο. Και επίσης τα κορίτσια έχουν και άλλα χερούλια να σας προτείνουν. Είπα να μην τα δείξω όλα εδώ. από Δουβλίνο. Γεια σου, Χριστίνα. Θεανό μου, θα πάρεις λίγο τα κορίτσια μετά να σου ξαναστείλουν τα χρώματα. Να σου το δείξω στα γρήγορα, το μπλε τζιν είναι αυτό. Καλημέρα, καλημέρα. Εδώ, εντάξει, είναι το 11. Εντάξει, λοιπόν, θα πάρω λίγο από μέσα νήμα για να μην χαλάσω άλλο κουβάρι. Ένα λεπτό, για να ξεκινήσουμε λίγο μαζί. 25-9 ο πάτος, εντάξει. Να ξεκινήσουμε μαζί τον πάτο με 3,5 βελονάκι. Να σας πω λίγο τις αυξήσεις που θα κάνετε. Στην πρώτη και στη δεύτερη σειρά θέλουμε αυξήσεις. Και μετά θα συνεχίσουμε με αυτόν που τον έχω προχωρήσει εγώ, για να μην καθυστερούμε. Για να δείξουμε την πλέξη, σταυρωτή πλέξη, έτσι. Λοιπόν, μου δίνετε μισό ή ένα λεπτάκι, λίγο να ανοίξω εδώ το νήμα μου, για να μην μπερδευτεί και μετά. Έχουμε τη διακαρέκλα, είναι πάρα πολύ ναυπαυτική. Μία αγορά που έκανα, γιατί είμαι αρκετές ώρες εδώ. Και η αλήθεια είναι ότι πρέπει να προσέχουμε λίγο τον εαυτό μας. Σε θέμα υγείας πρέπει γενικά να προσέχουμε. Συμφωνείτε μαζί μου, πιστεύω. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να μην μπερδευτεί μόνο. Ωραία. Λοιπόν, σας γυρίζω. Να μαζέψω λίγο από την πρίκα μου, γιατί γίνεται χαμός. Μισό λεπτάκι. Εδώ. Δεν γύρισε. Εδώ είμαστε. Ένα λεπτάκι λίγο. Να ανοίξουμε και το φως μας, το έξτρα. Εδώ. Βλέπετε καλά. Λοιπόν. 3,5 βελονάκι για τον πάτο. Και έτσι λίγο εδώ. Ωραία. Λοιπόν. Το από πού θα ξεκινήσετε είναι δικό σας θέμα. Εγώ γενικά ξεκινάω πάντα από εδώ, την αρχή μου. Το σχέδιο είναι έτσι που δεν φαίνεται καθόλου η ένωση, μη σας ανησυχεί αυτό. Και συνδυασμό χρωμάτων κάνετε ό,τι θέλετε. Εγώ την έχω κάνει με το μαύρο άσπρο, θα τη δείξω λίγο ξανά από εδώ, έτσι όπως φαίνεται, γιατί είναι καλύτερη κάμερα από εδώ. Είναι αυτό εδώ, σηκώσω λίγο ψηλά, να βλέπετε, έτσι. Μου άρεσε γιατί, δεν ξέρω πώς φαίνεται σε εσάς την κάμερα, παρότι είναι δίχρωμα, φαίνεται πάρα πολύ ωραίο το σχέδιο. Όταν θα κάνουμε τη φωτογράφηση θα το δείτε ότι φαίνεται πολύ πιο ωραίο. Τώρα ίσως εδώ πέρα να μην δείχνει πάρα πολύ. Και ξαναλέω, μπορείτε αν θέλετε να μην κάνετε αυτό το έξτρα που κάναμε εμείς και πράσαμε τα χερούλια, να πλέξετε απευθείας τα χερούλια πάνω. Και πλέον κατά τη γνώμη μου δεν χρειάζεται. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Κάνουμε ένα κόμπο, πλέκω την πρώτη μου σειρά και τη δεύτερη με το 3,5 και μετά αλλάζω βελονάκι και πάω στο 4. Ξεκινάω να δείξω πώς πλέκουμε την πρώτη σειρά. Μπαίνουμε εδώ, παίρνουμε την κλωστή μας. Προσοχή εδώ πέρα, δεν θα αφήσετε τσίμα τσίμα την κλωστή, εντάξει. Δηλαδή αφήστε λίγο κλωστή, γιατί αν σε περίπτωση τραβηχτεί κάτι και πάει να ανοίξει, να μην σας φύγει η κλωστή, έτσι. Ένα λεπτάκι, έσφιξα λιγάκι. Εδώ. Εντάξει, βλέπετε καλά. Ωραία.
Λοιπόν, μπαίνουμε, παίρνουμε κλωστή και βγαίνουμε απευθείας. Πλέκουμε βουβά. Χαλαρά θέλω εδώ. Μη σφίγγετε πολύ σφιχτά, γιατί μετά θα έχετε πρόβλημα και δεν μπορείτε να πείτε εδώ. Ναι. Ναι, μίλα μαζί της, δεν ξέρω. Ναι. Πάνε αν μπορείς. Ναι, ναι. Ναι. Εδώ. Βουβό. Έτσι. Μπαίνουμε, παίρνουμε κλωστή. Παίρνουμε κλωστή και το βγάζουμε απευθείας. Όλα ανεβαίνουν και στο YouTube. Εδώ. Εδώ. Καλημέρα, καλή εβδομάδα σε όλους και σε όλες. Τεντώνω. Θέλουμε γενικά να είναι χαλαρή αυτή η κλωστή μας, γιατί μετά θα μπορείτε να μπείτε από κάτω. Εντάξει, μη σφίγγετε πολύ. Δεν σας λέω να βάλετε 4 βελονάκια, γιατί δυσκολεύεστε να περνάτε από τις θηλιές εδώ μέσα. Χαλαρά. Ναι. Εντάξει, κατανοητό, είπα γρήγορα. Πάω λίγο πιο σιγά τώρα. Παίρνουμε κλωστή, το βγάζουμε και το βγάζουμε απευθείας. Εντάξει, στην ουσία πλέκουμε βουβά, το βγάζουμε απευθείας. Χαλαρά την κλωστή μας, εδώ. Εδώ. Χαλαρά. Χαλαρά. Εντάξει, τεντώνουμε. Εδώ. Τεντώνουμε. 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 Εντάξει. Το μακραμέ 3 είναι. Τεντώνουμε. 2 κουβάρια θέλετε. Εδώ. Τώρα, όπως είμαστε, δεν κάνουμε κανένα βουβό, δεν κάνουμε τίποτα απολύτως. Περιμένω λίγο, 10 δεύτερα, να μου πείτε ότι ως εδώ το καταλάβαμε, για να συνεχίσουμε στην πρώτη σειρά, την οποία θα πω τις αυξήσεις που θα κάνουμε. Την επόμενη σειρά δεν θα τη δείξω, απλώς θα σας πω σε ποια σημεία θα κάνετε αύξηση, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στο άλλο το κομμάτι που το έχω ήδη προχωρήσει, για να μην καθυστερήσουμε, γιατί το σημαντικό για μένα είναι να καταλάβετε την πλέξη. Εντάξει. Και επίσης, αυτό που θέλω να προσέξετε είναι ο τρόπος που γυρίζει το πλευτό σας, που θα σας το δείξω στο άλλο το κομμάτι που έχω ξεκινήσει, πώς πρέπει να είναι για να σας βγει σωστά η πλέξη. Δεν πρέπει να είναι ούτε πολύ σφιχτό, δεν πρέπει να είναι ούτε πολύ χαλαρό. Αν σε περίπτωση πλέκετε πολύ σφιχτά, από αυτή την πρώτη σειρά ξεκινήστε και βάλτε 4 βελονάκι. Εντάξει. Εγώ τώρα, επειδή πλέκω γενικά χαλαρά, συνεχίζω την πρώτη σειρά με το 3,5 και στην επόμενη θα βάλω 4. Λοιπόν, κάνω απευθείας, χωρίς να κάνω κάτι εδώ πέρα, εδώ, 2 άριχτα. Ακριβώς από κάτω, δέστε, έτσι. Μπαίνω, 1 και ακόμα ένα στο ίδιο, 2. Συνεχίζω με 2 στο καθένα, 1, 2, από κάτω, έτσι. Είναι πολύ της μόδας αυτά τα τσαντάκια που δεν είναι πολύ μεγάλα. Συνεχίζουμε. Μέχρι τη στροφή μας. Στη στροφή μας θα κάνουμε αυξήσεις. Θα σας πω πού. 25x9 ο πάτος μας. Κάντε κοινοποίηση το live μας αυτό το σημερινό για να μπείτε στο διαγωνισμό που θα έχουμε για την κλήρωση για τα δώρα. Θα ξαναπώ στο τέλος του live ξανά λεπτομέρειες για τον διαγωνισμό. Εντάξει,
Λοιπόν, τώρα, στις δύο φιλιές εδώ πέρα τις επόμενες, θα κάνουμε από τρία ποδαράκια, από τρία άριχτα, έτσι. Λοιπόν, γενικά όταν βλέπετε τον πάτο, θα δείτε ότι κάτι που βοηθάει πολύ και σας το έχω ξαναδείξει, μπορείτε να βάζετε το βελονάκι σας με αυτόν τον τρόπο εδώ, για να καταλάβετε σε ποιες θηλιές θα κάνετε την αύξηση. Λοιπόν, θέλω 6 θηλιές εγώ συνολικά. Έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6. Οι δύο δεξιά και οι δύο αριστερά θα γίνουν από 3 άριχτα σε κάθε θηλιά και οι δύο μεσαίες θα κάνουμε από 2 άριχτα. Εντάξει, άρα βάζοντας το βελονάκι μου ευθεία, μπορώ να καταλάβω ποιες είναι οι 6 θηλιές μου που έχω, μέχρι την απέναντι πλευρά που εδώ θα ξεκινήσω πάλι τα 2-2-2, έτσι. Λοιπόν, άρα πάμε εδώ, πλέκω 3 άριχτα, 1, 2 και πάλι χαλαρά βλέπετε, δεν σφίγγουμε, 3, πάλι 3, 1, 2, 3, κάνουμε 2 και 2 εδώ, 1, 2, σε 2 θηλιές κάνουμε από 2 και πάλι στις επόμενες 2 θηλιές κάνουμε από 3. Εντάξει, 1, 2, 3 και πάλι 3 εδώ, 1, 2, 3 και συνεχίζω με 2 στο καθένα μέχρι να πάω στην αντίστοιχη πλευρά εδώ, στο τελείωμά μου, το οποίο εκεί πάλι θα κάνω αυξήσεις, 2 στο καθένα. Να σας πω ότι τη συγκεκριμένη τσάντα την έκανα σε 2 βράδια. Είναι εύκολη, μετά από τις 4-5 σειρές αυτές που έχεις όλο άριχτα. Μετά, επειδή η πλέξη είναι ποδαράκια, μπορεί να έχει λίγο, ότι πρέπει να είσαι λίγο προσεκτικός στο σταύρωμα που κάνεις την πλέξη, αλλά είναι πολύ εύκολη, προχωράει πολύ γρήγορα. Δηλαδή μέσα σε 7 ώρες το πολύ την έχεις τελειώσει. Καλημέρα, καλή εβδομάδα σε όλες και όλους. Δύο στο καθένα. Λοιπόν, τώρα, εδώ για να είμαι σίγουρη σε ποιο σημείο θα ξεκινήσω τις αυξήσεις, μετράω 1, 2, 3, 4, 5, 6. Άρα πλέκω ακόμα ένα εδώ, 2, 1, 2 και τώρα πλέκω 3 και 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 1 και πάλι 2, 3, 2, 3 και πάλι συνεχίζουμε 3, 1, 2, 3 και τώρα με το ίδιο κλείνουμε εδώ με βουβό. Εντάξει, αλλάζουμε τώρα βελονάκι και πάμε σε βελονάκι νούμερο 4. Και θα πω λίγο τι αυξήσεις κάνουμε, δεν θα το δείξω, εντάξει, για να μην καθυστερούμε, γιατί έχουμε αρκετή δουλίτσα να κάνουμε στο σχέδιό μας. Θα πλέξετε ένα άριχτο στο καθένα, μία αλυσίδα στον αέρα εννοείται, και εδώ πέρα στη στροφή θέλω σε 3 σημεία, όποια θέλετε εσείς, με τη διαφορά ότι το ένα σημείο θέλω να είναι σε μία θηλιά στο κέντρο και μία δεξιά και μία αριστερά, 3 θηλιές, θέλω να κάνετε από 2 άριχτα αντί για 1. Δηλαδή, εδώ δεξιά θα κάνετε σε μία θηλιά 2 άριχτα, θα μετρήσετε 1, 2, 3, 4, 5. Μπορείτε να βάλετε σημάδι το κεντρικό εδώ και να πείτε 5 θηλιές δεξιά θα κάνω 2 άριχτα στην ίδια θηλιά, στο κέντρο θα κάνω 2 άριχτα και 5 θηλιές αριστερά στην έκτρη θηλιά θα κάνω πάλι 2 άριχτα. Μισό λεπτό. Όταν μιλάς πολύ έτσι είναι. Επομένως, σε 3 θηλιές θέλω εδώ στη στροφή μου να κάνω από 2 άριχτα. Το ίδιο θα κάνετε και εδώ, πάλι εδώ, πριν το βουβό μας, σε μία θηλιά 2 άριχτα, στο κέντρο 2 άριχτα και δεξιά 2 άριχτα.
Και μετά από αυτή την αύξηση θα πλέξετε δύο σειρές, ένα άριστο στο καθένα. Και πάμε τώρα στο άλλο κομμάτι μας, να ξυλώσω λίγο αυτό. Και να προχωρήσουμε στο άλλο το πλεχτό μας, το οποίο έχει, μου έχει μείνει να κάνω λίγο άριχτο εδώ. Έχω τελειώσει εδώ την πρώτη, τη δεύτερη και έχω κάνει ήδη μία σειρά άριχτα, ένα στο καθένα, στην τρίτη σειρά. Συνεχίζω και στην τέταρτη σειρά ένα άριχτο στο καθένα, μου είχαν μείνει λίγα για να τελειώσω. Εδώ. Με τεσσάρι βελονάκι, έτσι. Εάν πλέκετε σφιχτά, μπορείτε να βάλετε και 4,5 βελονάκι. Λίγο να τελειώσουμε αυτή τη σειρά. Λοιπόν, τώρα επειδή έβγαλα και από μέσα και από έξω, πρέπει να είμαι προσεκτική. Λοιπόν, κλείνουμε τώρα τη σειρά μας αυτήν. Έχουμε κάνει δύο σειρές άριχτα. Θέλουμε να γυρίζει το πλεχτό μας, δέστε το λίγο, έτσι, βλέπετε. Να μην είναι δηλαδή πολύ χαμηλά και να κλείσουμε εδώ με βουβό. Θα πλέξουμε μία σειρά, ένα ποδράκι στο καθένα, διαφορετικά δεν μπορεί να γίνει πλέξη μας, άρα πλέκω πάλι βουβό στο πρώτο άριχτό μου εδώ δεξιά, κλείνω τη θηλιά μου απευθείας και πλέκω δύο αλυσίδες στον αέρα, ένα, δύο, και πλέκω ένα ποδράκι στο καθένα. Θέλω να μου γράψετε αν κάτι μέχρι εδώ το καταλάβατε, αν δεν καταλάβατε κάτι, ξαναπώ τις επαναλήψεις ή ό,τι άλλο θέλετε. Και μέχρι τότε λίγο υπομονή να πλέξω τη σειρά αυτή με τα ποδαράκια, ένα στο καθένα. Θα σας φαίνεται ότι ανοίγει πάρα πολύ το πλεχτό όταν πλέκετε μία σειρά ποδαράκια, αλλά δεν υπάρχει αυτό. Θα δείτε ότι μετά είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνετε αυτή τη σειρά με τα ποδαράκια, διαφορετικά δεν δείχνει ωραία η πλέξη. Καλή εβδομάδα σε όσες μπήκατε τώρα. Μην ξεχνάτε να κοινοποιείτε αυτό το live το σημερινό, γιατί μπαίνετε σε διαγωνισμό, θα σας πω στο τέλος ξανά τη διαδικασία. Κοινοποίηση δημόσια στο προφίλ σας ή σε ομάδες που σας επιτρέπουν. Γιατί η κλήρωση θα γίνει από τις κοινοποίησεις. Ένα ποδαράκι στο καθένα για να γίνει η σταυρωτή πλέξη. Δεν ξέρω αν έχει ανέβει κάπου αλλού αυτή η πλέξη. Εγώ την είδα από μία φίλη στο YouTube που είναι από Αραβία. Αράβικα μιλάει τώρα, από ποια χώρα είναι, δεν ξέρω. Λοιπόν, θα πω λιγάκι ξανά τι κάναμε, γιατί μια φίλα μίλη γράφει. Στην πρώτη σειρά πλέξαμε σε δύο θηλιές δεξιά και δύο αριστερά από τρία άριχτα και σε συγκεντρικές και σε όλες τις υπόλοιπες, το ίδιο ό,τι λέω για εδώ ισχύει και για την άλλη πλευρά, κάναμε από δύο άριχτα. Έτσι, στις στροφές μας κάναμε σε δύο θηλιές αριστερά, δύο δεξιά από τρία και στο κέντρο δύο. Στην επόμενη σειρά, σε τρεις θηλιές, μία στο κέντρο, μία δεξιά και μία αριστερά και στις δύο στροφές μας, κάναμε δύο άριχτα σε μία θηλιά, σε τρία σημεία. Και στα υπόλοιπα κάναμε από ένα. Πλέξαμε μετά δύο σειρές, ένα άριχτο στο καθένα, συνολικά έχουμε κάνει τέσσερις σειρές. Και στην πέμπτη σειρά ξεκινάμε με δύο αλυσίδες στον αέρα και ένα ποδράκι σε κάθε θηλιά. Πλέκουμε τσαντούλα. Είναι 25-59 ο πάτος μας, γιατί πλέον αυτές που αρέσουν πολύ, όχι ότι δεν μπορείτε να το κάνετε και με 30-10, μπορείτε. Είναι μικρές οι τσάντες. Είναι πολύ μόδα. Εντάξει. Αλλά μπορείτε και με 30-10 πάτου να κάνετε. Τις αυξήσεις πώς θα τις κάνετε μπορείτε να δείτε και το βιντεάκι μου στο YouTube που έχω βίντεο στον Είμα Κυλική στο YouTube που σας λέω για όλους τους πάτους τι αυξήσεις θα κάνετε. Καλημέρα, καλημέρα. Τα υλικά για την τσάντα είναι περίπου 21,5. Θέλετε 2 μακραμετρία.
Δεν είναι όλα τα μακραμέ ίδια με το δικό μου, να ξέρετε. Εντάξει. Επομένως, αν δεν βγαίνει ίδιο το αποτέλεσμα, δεν μπορώ να βοηθήσω. Εγώ γι' αυτό και χρησιμοποιώ το νήμα και βλέπω ποιο νήμα μου ταιριάζει για να βγει η πλέξη κατάλληλη. Και να βγει ωραία. Θα μπορούσα να σας δείξω μια φωτογραφία από μια σελίδα που παίρνω από το Pinterest και να σας πω χρησιμοποιήστε αυτό το νήμα. Αλλά αν δεν το δεις στην πράξη και αν δεν το δουλέψεις, δεν είναι καθόλου ίδιο, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, δεν θα αργήσουμε. Έχουμε φτάσει στα μισά. Ένα ποδράκι στο καθένα. Εγώ τώρα το έχω έτσι, κανονικά γυρίζει το πλεχτό, για να είναι πιο εύκολο για μένα, έτσι. Νομίζω ότι σε αυτό το μπες θα δείχνει ακόμα πιο ωραία η πλέξη, γιατί όσο πιο ανοιχτό είναι το νήμα, πιο ωραία δείχνουν αυτές τις σταυρωτές πλέξεις. Εγώ επίτηδες το έκανα με το ασπρόμαυρο. Για όσους δεν την είδατε, θα τη δείξω ξανά στο τέλος, την τσάντα, γιατί λέω να δω πώς θα βγει σε δίχρωμο. Επίσης, από εκεί που είδα το βίντεο, ήταν πλεχτός ο πάτος, αλλά εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ πιο εύκολο και στην ουσία, μην νομίζετε, ο πλεχτός ο πάτος θα σας έτρωγε σχεδόν ένα κουβάρι, άρα έρχεται σχεδόν το ίδιο. Μην σας πω ότι είναι πιο οικονομικό ο πάτος ο έτοιμος, γιατί είναι 3,5 ευρώ και εκτός αυτού γλιτώνεται πάρα πολύ κούραση από το να κάτσετε να κάνετε τον πάτο, να μετράτε συνέχεια και αν δεν σας βγει έτσι όπως πρέπει. Σύντομα ότι στον πάτο θα πρέπει, αν είναι πλεχτός, να βάλετε πλέγμα, ενώ εδώ είναι σκληρός από μόνος του ο πάτος. Λοιπόν. Είναι το μακραμέ το 3. Που είναι για τσάντες. Έχουμε κάνει βέβαια και σουπλά με αυτό. Είναι πολύ ωραίο νήμα. Είναι βαβάκι μαζί με πολυέστερ. 4,5 ευρώ το κουβάρι. Μπορείτε να πάρετε μόνο τα νήματα, αν έχετε πολύ υλικά. Όπα, είναι μαλακό επειδή είναι βαβάκι και λεστράει το βιλονάκι. Έχει βέβαια μια σταθερότητα που δεν είναι όπως είναι ακριβώς βαβάκι ή βαβάκι, γιατί έχει μέσα και το πολυέστερ. Και μετά από αυτήν τη σειρά θα ξεκινήσουμε τη σειρά που γίνεται η πλαγιαστή, η σταυρωτή πλέξη, συγγνώμη. Και έχουμε δύο διαφορετικές σειρές στην ουσία. Εγώ θα σας κάνω τουλάχιστον τρεις σειρές για να καταλάβετε το σχέδιο. Εσείς μπορείτε να βάζετε μετά το βίντεο να το βλέπετε σε επανάληψη. Θα ανέβει εννοείται και στο YouTube για να μπορείτε να το δείτε. Να πούμε ο διαγωνισμός ότι οι διαγωνισμοί μας που έχουμε θα τρέχουν και Facebook και Instagram. Έτσι, για μία εβδομάδα. Στο Facebook έχει να κάνει με κοινοποιήσεις, ενώ στο Instagram έχει με το να κάνετε tag τα άτομα και να ακολουθήσετε εννοείται και στις δύο διαγωνισμούς, ακολουθήσετε τη σελίδα Νήμα Κυλικής. Λοιπόν, ένα ποδαράκι στο καθένα.
Okay. Λοιπόν, κλείνουμε με βουβό. Δεξιά από το πρώτο ποδράκι μας ή πάνω στην αλυσίδα μας στην τρίτη θηλιά, όπως σας βολεύει. Και τώρα στην ουσία γυρίζει έτσι το πλεχτό μας. Τώρα θα δούμε άμα με βολεύει εμένα. Αν δεν με βολεύει έτσι, όχι δεν με βολεύει, θα σας δείχνω, συνεχίσω έτσι να σας δείχνω, γιατί αλλιώς θα πρέπει να έχω ψηλά την κάμερα και θα βλέπετε καλά. Λοιπόν, ξεκινάμε την πρώτη σειρά μας. Λοιπόν, καταρχήν κάθε σειρά θα ξεκινάει με τρεις αλυσίδες και με διπλά ποδαράκια. Όσες φίλες δεν ξέρουν τα διπλά ποδαράκια, θα τα δείχνω σιγά σιγά, εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάω. 1, 2, 3 αλυσίδες. Θα τον αφαιρώ από εδώ το νήμα, γιατί με ενοχλεί από εκεί. Και δύο κλωστές πάνω στο βελονάκι μας, αφήνουμε ένα ποδαράκι άπλεχτο εδώ, αυτή είναι η αρχική μας αλυσίδα, αυτό είναι το ποδαράκι μας, εντάξει. Και αφήνουμε αυτό το ποδαράκι άπλεχτο και στο επόμενο ποδαράκι θα το πλέξουμε διπλό μπροστινό. Έχουμε βάλει δύο κλωστές πάνω στο βελονάκι, δεν θα το πάω πολύ γρήγορα, κάποιες που είσαστε προχωρημένες, αν δεν μπορείτε το βλέπετε μετά από το YouTube. Λοιπόν, και πάμε. Όχι στο πρώτο, στο δεύτερο ποδράκι το πιάνουμε μπροστινό, έτσι. Εάν κάποιες δυσκολεύεστε με το πώς είναι τα μπροστινά ποδράκια και πώς είναι τα ποδράκια από πίσω, μπορείτε να δείτε και άλλα βίντεο μου που έχω δείξει. Και πάμε εδώ. Περνάμε από τις δύο θηλιές. Περνάμε από τις δύο θηλιές. Περνάμε από τις δύο θηλιές. Στο διπλό ποδράκι βγαίνουμε τρεις φορές, έτσι. Πάμε πάλι διπλό στο επόμενο, εδώ. Πάμε έτσι. Μία. Δύο, τρεις φορές. Εντάξει. Κατανοητό μέχρι εδώ. Και τώρα στην ουσία εμείς έχουμε αφήσει το ποδράκι το ένα και την αρχική μας αλυσίδα. Η αρχική μας αλυσίδα που ήταν εδώ κάτω, εδώ, αυτό εδώ πέρα, είναι και αυτή μία θηλιά στην οποία θα πλέξουμε ποδράκι. Το σταύρωμα που θα κάνουμε θα είναι δύο ποδράκια και δύο, τέσσερα ποδράκια. Θα αποτελείται από τέσσερα ποδαράκια, εντάξει. Λοιπόν, και πάντα στη σειρά μας, ό,τι θα πλέκουμε, θα ξεκινάμε με τρεις αλυσίδες και θα πλέκουμε πρώτα τα αριστερά και μετά τα δεξιά. Απλώς αλλάζει κάτι στην επόμενη σειρά. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο, ας το πούμε, ποδαράκι μας, που είναι οι αρχικές μας αλυσίδες στην κάτω σειρά. Βάζουμε διπλό ποδαράκι εδώ. Και πάμε εδώ και πιάνουμε όλο αυτό. Και πλέκουμε διπλό μπροστινό. 1, 2, 3. Πάμε ξανά διπλό, παίρνουμε δύο κλωστές και σε αυτό που το αφήσαμε το πλέκουμε μπροστινό. 1, 2, 3. Εντάξει, θα κάνουμε όλη τη σειρά μαζί. Έχετε στη διάθεσή σας τουλάχιστον μία ώρα. Αν δεν μπορείτε, βλέπετε το live αργότερα. Δεν μπορώ να το κάνω στα γρήγορα αυτό το σχέδιο, γιατί θέλει λίγο προσοχή, εντάξει. Λοιπόν, τώρα, η επόμενη θηλιά μας, προσοχή λίγο, γιατί εδώ πέρα, έτσι όπως τραβάει, δεν μας φαίνεται καλά. Αυτό είναι ήδη πλεγμένο, ήταν η δεύτερη θηλιά που πλέξαμε, έτσι. Μπορεί να σας φαίνεται ότι δεν είναι πλεγμένο επειδή τραβάει πολύ δεξιά. 1, 2, 3, 4. Αυτές οι τέσσερις είναι που θα πλεχτούν τώρα στο επόμενο group μας, έτσι. Και από αυτές τις τέσσερις η πρώτη που θα πλέξουμε είναι η τρίτη, το τρίτο ποδαράκι μας. Άρα 1, 2, πιάνουμε το τρίτο ποδαράκι μπροστινό εδώ. 1, 2, 3. Εάν πλέκετε σφιχτά, σίγουρα θα σας δυσκολέψει το γεγονός ότι πιάνουμε μπροστινά ποδαράκια. Βάλτε μεγαλύτερο ποδαράκι, μεγαλύτερο βελονάκι, συγγνώμη. Διπλό στο επόμενο. Έχουμε αφήσει δηλαδή δύο ποδαράκια που δεν τα έχουμε πλέξει. Εδώ. Αυτά τα δύο δεν τα έχουμε πλέξει τα ποδαράκια μας. Εντάξει. Συνεχίζω. Τι τσάντα φτιάχνω. Θα την ξαναδείξω λίγο εδώ. Γιατί σίγουρα δεν την είδατε. Είναι αυτή εδώ η τσαντούλα. Θα σηκώσω λίγο ψηλά. Εδώ, είναι αυτή εδώ, τσαντούλα, και συνεχίζουμε.
προφανώς μπήκατε πιο μετά. Α, δεν μεγάλει το φως μου τώρα, δεν πειράζει. Θα το φτιάξω, δώστε μου μισό λεπτάκι. Να λόγω στο κέφι. Με το μακραμέ, ναι. Συνεχίζουμε, είμαστε εδώ. Λοιπόν, και τώρα, τα δύο που έχουμε αφήσει, θα τα πλέξουμε μπροστινά. Παίρνουμε κλωστή και πλέγουμε πρώτα το πρώτο και μετά το δεύτερο. Διπλό ποδαράκι, έτσι πήρα δύο κλωστές πάνω στο βελονάκι μου και βγαίνω τρεις φορές. Μία, δύο, τρεις. Ξανά διπλό, βγαίνω εδώ. Ένα, δύο, τρεις. Έτσι, τώρα ακόμα δεν φαίνεται ωραία η πλέξη, να το ξέρετε, γιατί είναι νωρίς. Θέλει λίγο να κάνουμε τουλάχιστον τις δύο σειρές για να φανεί πλέξη. Ο πάτος είναι 25x9. Και πάμε διπλό και μετράμε πάλι. Προσοχή εδώ, μην μπερδευτείτε και μου βάλετε στο τελευταίο ποδαράκι που έχουμε πλέξει. Φαίνεται, βλέπετε ότι φαίνεται ότι έχει μπει εδώ στη θηλιά, έτσι. Λοιπόν, ένα, δύο, στο τρίτο ποδαράκι, μπροστινό, διπλό. Ένα, δύο, τρία. Εντάξει. Και πάμε. Ένα, δύο, στο επόμενο, το τέταρτο ποδαράκι στη σειρά. Αφήσαμε δύο ποδαράκια άπλεχτα. Εδώ. Λοιπόν, και τα δύο που έχουμε αφήσει άπλεχτα, πιάνουμε το πρώτο, μπροστινό από τα δύο, εδώ, ένα, δύο, συγγνώμη, τρία, εδώ, και μπαίνουμε στο επόμενο, ένα, δύο, τρία. Ένα, δύο, τρία. Στο τρίτο ποδαράκι στη σειρά, πλέκουμε πάλι μπροστινό. Ένα, δύο, τρία. Στο επόμενο πάλι μπροστινό. Ένα, δύο, τρία. Από τα δύο που αφήσαμε άπλεχτα, πλέκουμε πρώτα το πρώτο, μπροστινό. Ένα, δύο, τρία. Το επόμενο που έχουμε αφήσει εδώ, μπροστινό, διπλό ποδαράκι συνέχεια. Ένα, δύο, τρία. Συνεχίζουμε. Η πρώτη και η δεύτερη σειρά είναι μέχρι να μάθει το σχέδιο, μετά να ξέρετε προχωράει πολύ γρήγορα η πλέξη. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4 και προσοχή εδώ. Σας φαίνεται ότι είναι άπλεχτο. Θα το λέω συνέχεια γιατί εγώ την πάτησα εκεί πέρα λίγο και κάτι δεν μου έβγαινε μετά. 1, 2, στο τρίτο και στο τέταρτο ποδαράκι πλέκουμε μπροστινά και πάμε προς τα πίσω, στο πρώτο και στο δεύτερο. Εδώ, πρώτο και δεύτερο ποδαράκι, εδώ. Επίσης έχουμε και ξύλινα παπούχια ρουλάκια, τα οποία θα μπορούσατε να συνδυάσετε με αυτό το χρώμα. Το τι θα βάλετε σε χεράκια, εσείς θα το διαλέξετε και επίσης μπορείτε να θέλετε να κάνετε και πλεχτά. Όχι, περαστικά λένε μου, τι έπαθες. Ένα, δύο, τρία, στο τρίτο μπροστινό. Ένα, δύο, τρία. Πάλι μπροστινό στο επόμενο. Ένα, δύο, τρία. Πλέκουμε διπλά ποδράκια, έτσι. Και πάμε τώρα στα δύο πρώτα που αφήσαμε, το πρώτο. Εδώ. Μπροστινό στο πρώτο. Ένα, εδώ. Και εδώ και πάμε στο επόμενο, μπροστινό.
Ένα. Οπα. Τα βγάζω σιγά σιγά, αλλά επειδή έχω την κάμερα ακριβώς από πάνω μου, με δυσκολεύει λιγάκι να βλέπω καθαρά. Εδώ. Το είχε κάνει σκουφάκι, λέει η Μαρία. Θυμάμαι το κάναμε εμείς σκουφάκι, να σου πω την αλήθεια. Και λογικά θα γίνει το ωραίο για να το κάνεις, ε. Ένα, δύο, τρία. Ένα, δύο, τρία. Και πάμε πάλι. Από τα δύο που έχουμε αφήσει εδώ, το πρώτο ποδαράκι. Εδώ. Ένα, δύο, τρία. Η τσάντα με τη σταυρωτή πλέξη θα ζητάτε από τα κορίτσια. Για να καταλαβαίνουν, δεν έχω σχεδιάγραμμα το βίντεο. Εντάξει, και χρειάζεται δύο μακραμέ τρία. Ένα πάτο 25 πυρηνιά. Ή αν θέλετε μπορείτε να κάνετε και πλεχτό πάτο, εννοείται. Διπλά ποδαράκια συνέχεια πλέκουμε, έτσι. Και πάντα ξεκινάμε από το τρίτο ποδαράκι, μετά το τέταρτο, μετά το πρώτο και μετά το δεύτερο. Εντάξει. Αμάβρε Λένα, μωμά. Περαστικά. Τι να πω. Να πω να προσέχεις, τώρα το έπαθες. Λοιπόν, πάμε εδώ, 1, 2, 3, 4, πάμε στο τρίτο ποδαράκι, εδώ. Πάμε εδώ. Εδώ το πρώτο και το δεύτερο εδώ. Προστινά, έτσι, συνέχεια. Και γενικά, το σχέδιο μας πάντα θα είναι μπροστινά, απλώς στην επόμενη σειρά θα είναι λίγο διαφορετικά το δεύτερο γκρουπ μας που θα κάνουμε. Προχωράει η πλέξη αρκετά γρήγορα. Εγώ δεν πάω γρήγορα εδώ, γιατί και δεν μπορώ, επειδή έχω την κάμερα ακριβώς από πάνω, και δεν θέλω να πάω πολύ γρήγορα για να καταλαβαίνετε την πλέξη όσες δεν έχετε πλέξει μπροστινά ποδαράκια. Μπαίνουμε από μπροστά και βγαίνουμε τρεις φορές γιατί είναι διπλό το ποδαράκι μας. Μπροστινά ποδαράκια κάνουμε και με κανονικό ποδαράκι, έτσι, και έχουμε κάνει σίγουρα. Και πάμε εδώ στο πρώτο από τα τέσσερα που έχουμε αφήσει, το δεύτερο, από τα δύο, συγγνώμη, που έχουμε αφήσει. Εδώ, πάμε στο επόμενο. Εδώ. Και εδώ συνεχίζουμε 1, 2, 3 στο τρίτο, εδώ μπροστινό, κοίταξε τώρα την υγεία σου Λένα και μετά το όλα τα άλλα, διπλό, πάμε στο πρώτο εδώ. Εδώ. Συνεχίζουμε. 1, 2, 3, εδώ. Πάμε εδώ. Εδώ.
δύο, τρία. Ένα, δύο, τρία. Πώς αντικαταστήσουμε το ένα ποδαράκι που δεν πλέκουμε. Ποιο ένα ποδαράκι που δεν πλέκουμε. Δεν κατάλαβα. Ένα, δύο. Πλέκουμε το πρώτο. Όλα τα πλέκουμε τα ποδαράκια. Δεν αφήνουμε κάποιο άπλεκτο. Απλώς τα πλέκουμε σταυρωτά. Και τα τέσσερα τα ποδαράκια τα πλέκουμε. Συνεχίζουμε. Ένα, δύο, τρία. Εδώ. Το τέταρτο στη σειρά. Και πάμε στο πρώτο. Εδώ. Ένα, δύο, τρία. Για χειμωνιάτικη. Οι τσάντες δεν έχουν διαφορά σε χειμωνιάτικη και καλοκαιρινή. Τα νήματά μας δηλαδή δεν αλλάζουν. Αυτό που αλλάζει είναι τα χρώματα. Δηλαδή όταν θέλετε για χειμώνα παίρνετε κάτι πιο σκούρο. Λοιπόν, αφήνουμε δύο ποδαράκια. Πήγαμε στο τρίτο και στο τέταρτο και γυρίζουμε πίσω και τα πλέκουμε. Εντάξει. Δεν αφήνουμε τίποτα άπλεχτο. Αυτά που αφήνουμε, γυρίζουμε προς τα πίσω, κάνουμε τη σταυρωτή πλέξη και τα πλέκουμε. Θέλω λίγο να δώσετε προσοχή. Μαμακραμέ 4. Μπορείς να το κάνεις, αλλά θα βγει λίγο ογκώδες η πλέξη, να ξέρεις. Και δεν ξέρω πόσα θα χρειαστείς, γιατί είναι πιο χοντρό νήμα. Ένα, δύο, το τρίτο, εδώ. Μπορείς να δοκιμάσεις ένα μικρό κομμάτι, να πλέξεις λίγες αλυσίδες και να δεις πώς φαίνεται. Εδώ. Και πάμε πίσω. Εδώ. Και πλέκουμε και το δεύτερο ποδαράκι που αφήσαμε στη σειρά εδώ. Κοντεύουμε, έχουμε φτάσει στη στροφή για να δείξουμε την επόμενη σειρά που αυτή θέλει πολύ προσοχή, να ξέρετε, και θα είναι να αλλάξει μετά η σειρά αυτή που σας έδειξα και η επόμενη. Δηλαδή μία φορά θα κάνετε τη μία σειρά, μία φορά την άλλη. Εγώ θα σας δείξω μέχρι την τρίτη σειρά, την τρίτη θα τη δείξουμε όλοι και μετά επαναλαμβάνετε, εντάξει. Φτάνετε μέχρι το ύψος που θέλετε, εγώ έφτασα στα 20 εκατοστά ή 20-22 εκεί γύρω και μετά ξεκίνησα και έπλεξα 5 σειρές άριχτα, ένα στο καθένα και μετά πλέκετε αυτό το κομμάτι για το χερούλι ή ράβετε τα χερούλια απευθείας επάνω. Έχουν τρυπούλες που περνάνε, έτσι. Δεν πειράζει, μη ζητάτε συγγνώμη, γιατί ξέρω ότι όταν μπαίνετε μετά λίγο είναι περίεργο το ότι δεν τα βλέπετε ακριβώς στο σχέδιο. Λοιπόν, 1, 2, 3, στο 3 εδώ. Εδώ. Στο τέταρτο ποδαράκι πλέκουμε πάλι μπροστινό. Ναι. Εντάξει. Οκ. Και πάμε προς τα πίσω τώρα, στα δύο που αφήσαμε. Εδώ. Οπα. Εδώ. Μου θυμίζει την αντρική σακέτα που κάνω την πλεξούδα. Λοιπόν, σάσα μου είναι σταυρωτή πλέξη αυτή, καινούργιο σχέδιο.
Λοιπόν, και 1, 2, 3, στο 3 εδώ πέρα πάμε. Φτάνουμε στην ένωσή μας για να δείξουμε την επόμενη σειρά. Πιστεύω με το μπλε το τζιν γίνεται πάρα πολύ πιο ωραίο, αλλά επειδή είναι σκούρο, δεν ήθελα να σας το δείξω στο live με σκούρο, γιατί δεν θα βλέπετε καλά. Ξέρετε, σας κουράζει το σκούρο χρώμα. Αλλά πιστεύω και με αυτό το μπλε θα δείξω ωραία πλέξη. Θα την προχωρήσω εγώ ή το βράδυ ή αύριο, γιατί σήμερα είναι δύσκολο το πρόγραμμα. Δεν πιστεύω ότι θα με αφήσουν να πλέξω καθόλου εδώ, γιατί έχουμε και το πρώτο μάθημα στο Zoom με τα καινούργια κορίτσια μας, το καινούργιο group. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ότι περισσέψανε 1, 2, 3, 4, άρα είμαστε σωστοί. Γι' αυτό και θα βλέπετε λίγο τις αυξήσεις με τον τρόπο που σας είπα, για να σας βγουν ακριβώς. Αν σε περίπτωση δεν βγαίνει σωστό, τότε τι κάνετε? Μπορείτε να μπείτε σε δύο ποδράκια δύο φορές, έτσι, και να κάνετε το σταύρωμα, δεν θα φαίνεται καθόλου άσχημο, να ξέρετε. Εδώ. Δεν πειράζει. Εδώ. Θέλω να διαβάζω τα σχόλιά σας για να ξέρουν και τα κορίτσια στο YouTube τι γράφετε. Λοιπόν, και τελειώσαμε τη σειρά νούμερο 1 του σχεδίου μας. Εντάξει, να το. Πάμε στη δεύτερη σειρά. Εδώ θα έχουμε μια παραλλαγή στα δύο ποδαράκια, όχι στα πρώτα, στα δύο επόμενα, έτσι. Επειδή θέλουμε να γίνει το σταύρωμα, θα έχουμε μια παραλλαγή. Καταρχήν, το πρώτο που κάνουμε είναι πλέκουμε βουβό πάνω δεξιά από το πρώτο ποδαράκι μας εδώ. Εντάξει. Και τώρα ξεκινάμε πάλι με τα δύο μπροστινά ποδαράκια που έχουμε εδώ πέρα, αφημένα, εντάξει. Αλλά αυτό που θέλω να προσέξετε είναι ότι θα πηγαίνουμε λίγο πιο πέρα, εντάξει. Το πρώτο μας group είναι αυτό εδώ που βλέπετε, εντάξει. Και έχουμε δύο μπροστινά που φαίνονται εδώ και δύο ποδαράκια από πίσω στην ουσία. Εμείς τα δύο πρώτα που κάναμε είναι αυτά που φαίνονται από πίσω και τα δύο τελευταία που κάναμε, τα τέσσερα, είναι τα μπροστινά. Τα λέω λίγο για διευκρίνηση, γιατί εδώ είναι το πιο σημαντικό σημείο για το πού θα ξεκινήσουμε. Εμείς κανονικά θα λέγαμε ότι εκεί που πρέπει να ξεκινήσουμε είναι εδώ πέρα, σε αυτό εδώ πέρα το group μας το πρώτο. Δεν θα ξεκινήσουμε όμως από εκεί, θα ξεκινήσουμε από αυτά εδώ τα δύο ποδαράκια που έχουμε στο επόμενο group μας, τα οποία θα τα μπλέξουμε κανονικά μπροστινά. Άρα ξεκινάμε πρώτα καταρχήν με τρεις αλυσίδες στον αέρα και στην ουσία με τον τρόπο τον οποίο θα μπλέκουμε θα δείτε ότι κάθε φορά πηγαίνουμε και δύο θέσεις πιο αριστερά. Αλλά δεν σημαίνει ότι αυτά δεν μπλέκονται. Μπλέκονται μετά όταν έρχεται να γίνει η ένωση. Άρα, αυτό που θέλω να θυμάστε είναι ότι στη δεύτερη σειρά δεν ξεκινάω από αυτά εδώ τα γκρουπ μου εδώ πέρα, αλλά τα πρώτα ποδαράκια θα είναι αυτά που φαίνονται εδώ. Ή διαφορετικά το έκτο και το έβδομο ποδαράκι στη σειρά. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5 και 6, συγγνώμη. 5 και 6, εντάξει. 1, 2, 3, 4, στο 5 και στο 6 ξεκινάω και κάνω το πρώτο μπροστινό εδώ, διπλό πάντα. Πάντα διπλά, εντάξει. Και πάλι εδώ, διπλό. Τώρα δεν θα απαντάω στα μηνύματά σας, γιατί θέλω να σας τα πω όσο γίνεται κατανοητά και αν μετά έχετε απορίες, μπορώ να δείξω και λίγη επανάληψη. Εντάξει. Λοιπόν, άρα ξεκινάμε από το πέμπτο και έκτο ποδαράκι στη σειρά μας και πλέκουμε δύο ποδαράκια μπροστινά. Και στην ουσία είναι σαν να βλέπουμε ότι πλέξαμε τα ποδαράκια που φαίνονται από πίσω σαν ποδαράκια που είναι από μπροστά. Εντάξει. Τώρα λίγο εδώ θέλω προσοχή. Είναι λίγο, όχι διαφορετικό, ο τρόπος που θα πλέκετε θα είναι τέτοιος που μπορεί να σας φαίνεται ότι είναι δύσκολο. Εγώ πάλι με τον τρόπο που θα σας δείξω πιστεύω ότι δεν θα είναι δύσκολο. Θέλουμε να πλέξουμε αυτά τα δύο ποδαράκια που είναι το τρίτο και το τέταρτο, να τα πλέξουμε όμως από πίσω, εντάξει. Λοιπόν, πάλι θα πάρουμε διπλό, εννοείται, και θα πάμε από την πίσω πλευρά. Παίρνουμε δύο κλωστές πάνω στο βολνάκι, εντάξει. Και θα μπω από την πίσω πλευρά
Τι θα κάνω, εγώ αυτό που έκανα και με βοηθούσε κορίτσια, έπιανα τις θηλιές μου έτσι, εδώ, κατέβαζα το πλεχτό κάτω, έβαζα εδώ και τα ποδαράκια μου φαίνονται εδώ πέρα. Θα το φέρω πιο κοντά για να βλέπετε, εδώ, εντάξει. Άρα, πιάνω το ένα ποδαράκι εδώ και το άλλο είναι αυτό και τα πλέκω κανονικά διπλά. Πλέκω δηλαδή από την πίσω πλευρά, από αυτά τα ποδαράκια που έκανα πριν λίγο. Ξανά διπλό, το επόμενο μου είναι αυτό το ποδαράκι και το πλέκω από πίσω. Τραβάω λίγο την κλωστή μου. Μόνο σε αυτή τη σειρά θα δυσκολεύεστε λίγο, γιατί η άλλη σειρά θα πλέκονται όλα από μπροστά και δεν θα είναι δύσκολο. Εντάξει. Και τώρα, από μόνο το πλεχτό σας δείχνει πού πρέπει να πάτε. Δηλαδή, ξέρουμε ότι αυτά εδώ τα δύο ποδαράκια είναι που θα πλεχτούν από πίσω, άρα τα επόμενα που θα πλεχτούν από μπροστά είναι αυτά εδώ. Εντάξει, αυτά που φαίνονται τώρα ότι είναι από πίσω. Άρα, διπλό ποδαράκι, διπλή κλωστή, πάω στο τρίτο στη σειρά ποδαράκι, μπροστινό. Πρέπει σιγά σιγά να κάνουμε και κάποια σχέδια λίγο πιο δύσκολα, έτσι, όχι μόνο εύκολα. Εδώ. Και τώρα, στα δύο ποδαράκια που έχουν μείνει άπλεχτα, θα τα πλέξουμε από πίσω, διπλή κλωστή, εγώ τραβάω με αυτόν τον τρόπο, εδώ, για να φαίνεται το ποδαράκι, το βγάζω, λίγο χαλαρά, δύο, δύο, δύο. Και πάμε στο επόμενο, εδώ. Και εδώ, εντάξει. Αυτό είναι το σταύρωμά μας. Ξαναλέω ότι θα δείτε στην τρίτη σειρά, δεύτερη με τρίτη, τώρα κάνουμε τη δεύτερη, φαίνεται πιο ωραίο. Συνεχίζουμε. Τώρα από μόνο του μας δείχνει. Άρα, το ξεκίνημά μας είναι αυτό που πρέπει να κάνουμε σωστά. Αν κάνετε το ξεκίνημα σωστά, μετά μη φοβάστε τίποτα. Λοιπόν, αφήνω 1-2 άπλεχτα, 3 και 4 πλέκω. Αυτά εδώ που φαίνονται από πίσω. Τα πλέκω κανονικά μπροστινά. 1 και ακόμα 1. Εδώ. Και τώρα πάω στα δύο από πίσω και θα πλέξω από πίσω. Εντάξει. Εδώ. Είναι μπροστινά ποδαράκια, όλα, απλώς πλέκω πίσω από αυτά. Εντάξει. Αυτό θέλω να διευκρινίσω. Δεν είναι το ποδαράκι που πιάνω από πίσω, είναι άλλη πλέξη εκείνη. Εντάξει. Πάω πίσω λοιπόν, κρατάω, μπροστινά πλέκονται όλα. Απλώς είναι τα δύο, είναι στην πίσω πλευρά, μπαίνω. Και εδώ. Γιατί θα μπορούσε να γίνει και το άλλο, το οποίο θα το δείτε στην επόμενη σειρά, πώς γίνεται. Μία, δύο, τρεις. Εντάξει. Είναι πάρα πολύ ωραία πλέξη και να ξέρετε ότι σε αυτό το μπες που κάνουμε τώρα μαζί, θα δείχνει πολύ πιο ωραία. Επίσης πιστεύω θα είναι πάρα πολύ ωραία και σε φούξ. Και σε κόκκινο, δηλαδή σε πιο έντονα χρώματα. Πιστεύω θα δείχνει πολύ πιο ωραία. Λοιπόν, αφήνουμε αυτά τα δύο. Πάμε στα άλλα δύο. Πρέπει να κάνουμε αυτή τη σειρά όλοι μαζί, για να σας δείξω λίγο και λίγο από την επόμενη. Και μετά αυτό που θέλω να θυμάστε ότι είναι εναλλάξει οι δύο σειρές. Εντάξει. Λοιπόν, διπλό. Πάμε εδώ. Και πάλι διπλό, αφήνουμε τα δύο, πάμε εδώ. Δύο, τρία, 41-0-24-44-7, το τηλέφωνό μας για παρακελίες. Τα υλικά για αυτή την τσάντα είναι περίπου στα 21,5, ανάλογα στο τι χερούλι θα βάλετε, μαζί με τη φόδρα. Πάμε εδώ πίσω. Εδώ.
Συνεχίζουμε. Αφήνουμε τα δύο που φαίνονται μπροστά. Πάμε εδώ. Ένα. Εκεί να δω κάτι. Εδώ κάτι έχω κάνει λάθος. Ναι, ξέχασα να κάνω ποδαράκι. Δεν πειράζει, θα τον παλώσω. Έτσι, να, άμα μιλάς ταυτόχρονα. Δεν πειράζει, θα κάνω δύο στο ίδιο μετά. Πάμε εδώ, να κάνουμε εδώ τα δύο μας. Θα το φέρω έτσι για να βλέπετε. Ναι, στο κόκκινο πιστεύω θα δείχνει πολύ ωραία. Και στο φούξε. Τώρα εδώ έχω κάνει λάθος, έκανα ένα ποδαράκι, δεν πειράζει, θα πλέξω δύο στο ίδιο. Θα πλέξω εδώ, στα από πίσω. Ένα. Και τώρα τα δύο από πίσω τα κάνω και τα δύο αναγκαστικά στο ίδιο. Τι εδώ ξέχασα ένα ποδαράκι. Δεν θα φαίνεται τίποτα, μην ανησυχείτε. Απλώς θα πλεχτούν και τα δύο στο ίδιο. Για να μην συνεχιστεί το λάθος και προς τα πάνω. Οπα. Α, μπορεί να είναι αυτό, λένε. Λοιπόν, αφήνουμε αυτά τα δύο, πάμε στα επόμενα. Μόλις φτάσω στην τρίτη σειρά θα γυρίσω το πλεχτό αλλιώς, για να το δείτε πόσο ωραία δείχνει. Τώρα, επειδή δεν μπορώ να πλέξω γυρίζοντας, θα με δυσκολεύει. Λοιπόν, εδώ, πάμε εδώ, στα δύο που αφήσαμε. Μισό λεπτό, να πιω λίγο νεράκι. Πάμε εδώ. Πίσω. Θα δοκιμάσω λίγο να βάλω το ring λίγο διαφορετικά. Ένα λεπτό να δω αν μπορώ λίγο έτσι. Μήπως βλέπετε λίγο καλύτερα. Εδώ. Και πάμε εδώ, τα από πίσω, τα κρατάμε λίγο έτσι και πλέκουμε εδώ. Πιο πολύ για αυτά που είναι από πίσω, έτσι θέλω να καταλάβετε, στο άλλο που είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, κάπου πιάστηκα. Εκεί. Συνεχίζουμε.
από πίσω, εδώ, έτσι. Μην ξεχνάτε να κοινοποιείτε για να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό που έχουμε πει. Τώρα, επειδή κάνω το ίδιο, θα ξαναπώ λίγο για το διαγωνισμό, για όσους και όσους είσαστε μέσα. Ο διαγωνισμός μας θα είναι για 4 νικητές. Ο πρώτος θα πάρει προϊόντα αξίας 100 ευρώ, ο δεύτερος 50 και ο τρίτος 50 και ο τέταρτος τα βιβλία μας. Είναι στο Facebook και στο Instagram οι διαγωνισμοί. Μπορείτε να πάρετε μέρος για το Facebook, λέω τώρα, με το να κάνετε κοινοποίηση στο προφίλ σας. Το προφίλ σας πρέπει να είναι δημόσιο και η κοινοποίηση να είναι δημόσια. Το live, η κλήρωση θα γίνει σε live την επόμενη Τρίτη. Μέχρι την επόμενη Δευτέρα ισχύουν οι κοινοποίησεις. Θα είναι πάνω σε αυτό το live η κοινοποίηση. Πρέπει να ακολουθείτε τη σελίδα και να έχετε κάνει like και να την ακολουθείτε, για να μπορείτε να συμμετέχετε στο διαγωνισμό. Εάν δεν είναι δημόσια κοινοποίηση, δεν θα θεωρηθεί έγκυρο. Προσέχουμε πολύ στην κοινοποίησή μας, επάνω-πάνω, να είναι η σφαίρα της γης, έτσι. Εάν δείχνει τα ανθρωπάκια, σημαίνει ότι είναι μόνο προς τους φίλους σας η κοινοποίηση. Γιατί στο live, όταν θα κάνω την κλήρωση, θα μπω στο προφίλ να δω αν το συγκεκριμένο άτομο έχει το προφίλ του δημόσιο. Και επίσης, αν δεν το έχετε δημόσιο, δεν θα μπορώ να δω ούτε εγώ την κοινοποίηση, για να μπορέσω να κάνω την κλήρωση της κοινοποίησης. Εντάξει, γιατί οτιδήποτε, αν δεν έχετε καταλάβει, μπορείτε να στείλετε και μήνυμα, να σας το εξηγήσω. Στο Facebook θα είναι με αυτόν τον τρόπο. Στο Instagram, αν μπείτε στο Instagram, στο Νήμα Κιλκής, σας λέω και τα βήματα. Σίγουρα είναι να ακολουθείτε τη σελίδα, να κάνετε like στη δημοσίευση και να βάλετε φίλους σας από κάτω με tag. Μόνο στο Instagram είναι έτσι. Τα δώρα μπορούν να είναι και πλεχτά που έχουμε ήδη στο μαγαζί μας, να επιλέξετε, και είναι μόνο για Ελλάδα. Εκτός αν είστε κάτοικος του εξωτερικού και έχετε συγγενείς εδώ στην Ελλάδα και θέλετε να τα στείλουμε εκεί, να στείλουμε εκεί το δώρο σας. Δεν βγαίνουν στους διαγωνισμούς τα ίδια άτομα. Σημειώνω ποια άτομα έχουν κάνει, σε άλλους διαγωνισμούς έχουν κερδίσει, για να είναι πιο δίκιο, εντάξει. Όσες περισσότερες κοινοποίησεις κάνετε, τόσο περισσότερες φορές έχετε πιθανότητα να κερδίσετε. Κοινοποιείτε και σε ομάδες που σας επιτρέπουν. Λοιπόν, συνεχίζω. Τα λέω περί διαγωνισμού ξανά, γιατί κάποιοι μπαίνετε μετά. Βλέπω κάτι καλημέρες, κάτι καλησπέρες τώρα, που σημαίνει ότι τώρα μπήκατε, για να ξέρουν και οι καινούργοι που μπήκαν τώρα. Κοντεύουμε στη στροφή μας. Λίγο υπομονή. Βλέπετε, σχεδόν 2 ώρες κάναμε. Ακόμα είμαστε στη 1 ώρα και 1/4. Αλλά επειδή όταν έχεις την κάμερα ακριβώς από πάνω σου, δεν μπορείς να πας και πολύ γρήγορα. Και συντότι το σημαντικό είναι να καταλαβαίνετε κι εσείς τι κάνουμε. Όσοι το δείτε μετά στο YouTube, μπορείτε να προχωράτε το βίντεο παρακάτω. Γιατί είναι live, δεν είναι βιντεοσκόπηση που μπορώ να το σταματάω, όπως ας πούμε έκανα τη ζακέτα πρόσφατα, που έκανα κομμάτι-κομμάτι. Για πιο άμεσες παραγγελίες μπορεί να παίρνετε τηλέφωνο στο σταθερό. Τα κορίτσια βέβαια βλέπουν και τα μήνυματά σας. Αλλά επειδή μπορεί καμιά φορά κάποιο μήνυμα να φύγει και να μην προλάβουμε το δούμε, παίρνετε στο σταθερό. Λοιπόν, έχουμε να κάνουμε αυτά τα 2 ποδαράκια, κρατάω έτσι.
Συνεχίζουμε. Εδώ. Το ξεκίνημά μας είναι εδώ και φαίνεται, αρχική μας αλυσίδα. Εκτός αυτού, αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε κάποιο σημαδάκι, να σας διευκολύνει. Έχουμε τα γατζάκια μας, τα πλαστικά, τα πολύχρωμα, και να ξέρετε πού είναι το ξεκίνημά σας. Συνεχίζουμε. Διπλό εδώ. Σε περίπου 7 ώρες την τελείωσα εγώ αυτή την τσάντα, ξέρετε. Επειδή έχει μικρό πάτο, 25x9, προχωράει γρήγορα, και μετά από εδώ και πέρα, επειδή η πλέξη είναι με τα ποδαράκια, μόνο αυτή η σειρά που κάνω έτσι, που πιάνουμε από πίσω, λίγο καθυστερεί, αλλά γενικά πάει πολύ γρήγορα η επόμενη σειρά και προχωράει γρήγορα. Δεν είναι κάτι δύσκολο δηλαδή. Λοιπόν, τώρα έχουμε φτάσει στην ένωσή μας. Δέστε τώρα τι συμβαίνει. Τα δύο που είχαμε αφήσει εδώ πέρα και τα πλέξαμε, θυμάστε ότι είχαμε 6 θηλιές και ξεκινήσαμε από το 5ο και το 6ο ποδράκι πρώτα και μετά πλέξαμε το 3ο και το 4ο, έτσι. Τώρα, εδώ στην ουσία έχουμε αφήσει δύο που είναι μετά την αλυσίδα μας, τα οποία πρώτα αυτά θα πλέξουμε, συγγνώμη πήγα λίγο αριστερά, εδώ, δύο τα οποία είναι μετά την αλυσίδα μας και θα πλέξουμε πρώτα αυτά και μετά αυτά που είναι πριν την αλυσίδα μας, έτσι. Σε μαύρο θα φαίνεται το σχέδιο και σε μαύρο θα είναι ωραίο. Βεβαίως, μην νομίζετε ότι θα φαίνεται. Απλώς σε κάμερα, έτσι όπως είμαι εγώ εδώ, δεν θα φαίνεται. Αλλά στην πραγματικότητα, όπως και το ασπρόμαυρο, εγώ περίμενα να μην φαίνεται. Και όμως φαίνεται πολύ ωραία. Στην κάμερα χάνει πάρα πολύ, να το ξέρετε. Λοιπόν, εδώ, επομένως, κάνω τα δύο που είχα αφήσει μετά την αλυσίδα. Πρώτα, εδώ. Και το επόμενο. Και πάω μετά πίσω, τα δύο τελευταία πριν την αλυσίδα την αρχική που κάναμε, να τα πλέξω κανονικά όπως έπλεκα ως τώρα, εδώ. Εντάξει. Και εδώ. Okay. Τώρα θα κάνω βουβό. Πού θα κάνω βουβό? Κάνω δεξιά από το πρώτο ποδράκι μου, εδώ πέρα. Εάν θέλει, μπορεί να βάλεις, ξαναλέω, σημαδάκι, αν και από μόνο του δείχνει. Τώρα, μπορείς να γυρίσεις το πλεχτό έτσι και θα κάνω μια προσπάθεια να σας πλέκω έτσι. Αν δω ότι δυσκολεύομαι, θα σας έχω λίγο στον αέρα, θα το φέρω πιο πίσω και θα σας έχω στον αέρα. Θα κάνω μια προσπάθεια έτσι να πλέκω, εντάξει. Βλέπετε ότι ήδη δείχνει πάρα πολύ ωραίο το σχέδιο, το βλέπετε. Και τώρα τι θα κάνω, θα επαναλάβω στην ουσία τη σειρά την προηγούμενη. Αλλά πολύ σημαντικό είναι να ξέρουμε σε ποιο σημείο ξεκινάνε τα δύο πρώτα ποδαράκια μας. Αν καταλάβετε αυτό, έχετε καταλάβει όλο το σχέδιο. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάω. Τρεις αλυσίδες στον αέρα. Και θα σας πω και ένα μυστικό. Το μυστικό είναι το εξής. Θέλω μέχρι εδώ να μου πείτε ότι όλα καλά, ότι έχουμε καταλάβει εντάξει το σχέδιό μας, να πάμε στην τρίτη σειρά που στην ουσία είναι σαν να κάνω επανάληψη, εντάξει. Περιμένω λίγο να μου γράψετε ότι μέχρι εδώ είναι εντάξει, είναι κατανοητά.
Όλα καλά. Και επίσης να σας πω ότι αυτές οι τρεις αλυσίδες που είναι τώρα από κάτω και μείνανε οι προηγούμενες, όταν θα έρθουμε να πλέξουμε, θα είναι σε σημεία τα οποία θα σας φαίνεται ότι έχετε τρία ποδαράκια, δέστε το λίγο, έχετε τα δύο ποδαράκια συν την αρχική αλυσίδα. Δεν τη χρησιμοποιείτε, δεν πλέκετε πάνω σε αυτήν την αλυσίδα, εντάξει, δεν κάνετε κάτι. Σας το λέω γιατί θα σας μπερδεύει, εντάξει, δεν έχει κολλήσει νομίζω, εγώ απλώς σταμάτησα γιατί θέλω να μου γράψετε, επειδή σε εσάς δείχνει 10 δευτερόλεπτα μετά αυτό που σας λέω τώρα, εντάξει, περιμένω να γράψετε αν το έχετε καταλάβει για να προχωρήσω. Γιατί ο σκοπός δεν είναι απλώς να σας δείξω ένα σχέδιο, όπως το έχω πει πολλές φορές, είναι να είμαι σίγουρη ότι το καταλάβατε. Στο YouTube αυτό θα φαίνεται ίσως σαν καθυστέρηση. Προχωράτε λίγο παρακάτω το βίντεο, επειδή είναι live αυτή τη στιγμή, είναι περίπου γύρω στα 150 άτομα μέσα. Εντάξει, θέλω να είναι κατανοητό αυτό που κάνουμε. Okay. Λοιπόν, αυτό που βλέπω εκτό πρώτης όψεως είναι ότι έχω δύο ποδαράκια μπροστινά, δύο από πίσω, δύο μπροστινά, δύο από πίσω. Τα λέω με τη σειρά την οποία φαίνονται εδώ οι φιλιές μου, έτσι. Εγώ τώρα σε αυτήν την περίπτωση, ο τρόπος που θα πλέκω, πάλι θα πλέκω διπλό ποδαράκι μπροστινό, απλώς δεν θα κάνω πλέον αυτό που έκανα από την πίσω πλευρά. Εντάξει, μπροστινά ποδαράκια είναι σε κάθε σειρά, απλώς σε μία σειρά, στη δεύτερη όπως είδατε, τα πιάνουμε, πηγαίνουμε από την πίσω πλευρά, πάλι μπροστινά γίνονται. Απλώς τώρα θέλω να σας πω ένα μυστικό που θα σας βοηθήσει στο ξεκίνημα της κάθε σειράς, είναι ότι τα πρώτα δύο ποδαράκια που θα έχετε σε κάθε σειρά, όπως είδατε και στην προηγούμενη, δεν τα πλέκουμε. Τα δύο πρώτα ποδαράκια μετά την αρχική μας αλυσίδα πλέκονται στο κλείσιμο της σειράς μας. Εντάξει. Πάμε λοιπόν να πλέξουμε το 1, 2, 3, 4, 5 και 6 ποδαράκι. Το 5ο και το 6ο ποδαράκι τα πλέκουμε μπροστινά, κανονικά. Εδώ. Πάλι διπλό. Το 5ο και το 6ο στη σειρά, εντάξει. Το 1ο και το 2ο δεν τα πλέκουμε σε καμία σειρά και πλέκονται πάντα, εκτός από την πρώτη σειρά που κάναμε, πάντα στο κλείσιμο της σειράς μας, εντάξει. Λοιπόν, και τώρα, τα δύο προηγούμενα είναι αυτά που φαίνονται ότι είναι από κάτω. Θα πλεχτούν και αυτά μπροστινά. Άρα, έρχομαι εδώ και αν δεν τα διακρίνω λίγο, το ανοίγω εδώ το πλεχτό μου και πάω στο πρώτο, εδώ, από τα δύο που είναι, και το πλέκω μπροστινό, κανονικά. Όπα, συγγνώμη, τα βγάλω όλα μαζί. Και στο επόμενο. Ξαναλέω, τα δύο ποδαράκια που είναι μετά την αρχική μου αλυσίδα δεν τα πλέκω. Εκείνα θα πλεχτούν στο κλείσιμο της σειράς. Εντάξει, αυτά τα δύο. Συνεχίζω. Δεν θα σας κάνω όλη τη σειρά τώρα. Θα κάνω λίγο και θα ξαναξηγήσω. Θοδωρά! Έλα λίγο. Εδώ. Ένα νούμερο που πήρε τηλέφωνο. Πού θα στο γράψω όμως, στείλω. Να πάρεις λίγο να τους πεις ότι έχω live. Νομίζω ότι είναι από το λογιστή. Είναι από... Σταθερό. Λοιπόν. Γιατί όταν με παίρνω τηλέφωνο στο κινητό, έτσι γίνεται. Εντάξει, και τώρα, τα δύο που φαίνονται ότι είναι από κάτω, αυτά εδώ, αυτά θα πλεχτούν και αυτά μπροστινά κανονικά. Η μία σειρά είναι λοιπόν αυτή, η οποία είναι πανεύκολη, και η άλλη είναι η προηγούμενη που δείξαμε. Σε κάθε σειρά το μυστικό, σας ξαναλέω, είναι
ότι τα δύο πρώτα ποδαράκια μετά τις αρχικές αλυσίδες μας δεν τα πλέκουν. Πλέκονται στο κλείσιμο της σειράς. Θέλετε να κάνουμε αυτή τη σειρά μαζί? Δεν έχω πρόβλημα εγώ. Μέχρι τις δύο έχετε περιθώριο. Λοιπόν. Εάν είναι κατανοητό, να κάνω λίγο και να το δείξουμε, να ξαναρωτήσω λιγάκι για να είμαι σίγουρη ότι το καταλάβατε. Περιμένω. Ναι. Τι είναι? Α, το ακύρωσα το ραντεβού. Μήπως θέλει αύριο να βάλεις κάτι. Μίλησα για αύριο. Με ρώτησα αν θέλει... Μίλησα με τον Παναγιώτη, πες της. Κοπέλα ήτανε? Ναι, ότι δεν θέλεις. Πες την, όχι, ότι μίλησα και θα πάω αύριο. Μίλησα με τον Παναγιώτη. Και αύριο τι ώρα να κλείσετε? Είπα ή μία ή δύο, να μου πούνε αυτή τι ώρα θέλουν. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, ναι. Δεν μου απάντησε νομίζω. Εδώ. Τώρα επειδή σφίγγω. Εδώ. Για να δω λίγο, γράψατε. Ξέρω ότι η ώρα αυτή είναι λίγο δύσκολη, μεσημέρι, αλλά δυστυχώς σήμερα το απόγευμα είναι full και είδα θα σας έκανα live. Δεν πειράζει, θα το δείτε μετά. Έτσι. Και τώρα κάνουμε αυτά τα δύο που είναι από πίσω, εδώ. Όσοι έχετε πλέξει το μακραμέ, ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ ωραίο νήμα και πλέκεται πολύ ωραία. Έχετε κάνει πολλές τσάντες, έχουμε κάνει και πολλές τσάντες μαζί. Λοιπόν, θα ξαναπώ λίγο τι κάνουμε στις σειρές μας. Θα δείξω την τσάντα που την έχουμε τελειωμένη, την ασπρόμαυρη. Λοιπόν, στην πρώτη σειρά μας πλέξαμε τρεις αλυσίδες στον αέρα. Αφήσαμε ένα ποδαράκι άπλεκτο, πλέξαμε στο δεύτερο και στο τρίτο ποδαράκι, εντάξει. Είναι με το μακραμέ του 3. Μετά πλέξαμε στις πρώτες αλυσίδες μας. Όσοι δεν είδατε το βίντεο, ξαναδέτε στην αρχή. Και μετά με αυτόν τον τρόπο μπέλακαμε στο τρίτο ποδαράκι μπροστινό, στο τέταρτο, στο πρώτο, στο δεύτερο. Σταυρωτά, έτσι. Στην επόμενη σειρά τι κάναμε? Αφήσαμε τα δύο άπλεχτα, είπαμε, στην αλυσίδα μας. Λοιπόν, στο πέμπτο και στο έκτο ποδράκι πλέξαμε και μετά στο τρίτο και στο τέταρτο από πίσω. Θα δείτε λίγο το βίντεο. Τώρα εδώ, στην επόμενη σειρά μας, που είμαστε στην τρίτη σειρά του σχεδίου, αφήνουμε τα δύο πρώτα άπλεχτα, πλέκουμε στο πέμπτο και στο έκτο και μετά στο τρίτο και στο τέταρτο, έτσι. Όλη τη σειρά μας με αυτόν τον τρόπο και όταν θα έρθουμε εδώ, θα πλέξουμε πρώτα αυτά τα δύο που τα αφήσαμε άπλεχτα και μετά θα πάμε σε αυτά τα δύο και θα κλείσουμε με βουβό εδώ πάνω στο ποδαράκι μας. Η επόμενη σειρά μας πώς θα είναι? Θα αφήσουμε αυτά τα δύο άπλεχτα, θα πλέξουμε πρώτα αυτά μπροστινά και αυτά θα τα πάρουμε από πίσω. Εντάξει? Και κάθε φορά θα μεταφερόμαστε δύο ποδαράκια πιο αριστερά. Άρα η ένωσή μας κάθε φορά θα πηγαίνει πιο αριστερά, θα το δείτε. Αν γίνει με μισό ποδαράκι, δοκίμασέ το, αλλά θα είναι πολύ σφιχτό και δεν ξέρω αν θα φαίνεται η πλέξη σου με μισό ποδαράκι. Νομίζω ότι δεν θα φαίνεται. Λοιπόν, ξαναδείχνω λίγο από την άλλη κάμερα. Επίσης, θα πάτε 20 εκατοστά, 22 εκατοστά ύψος, θα πλέξετε 3-4 σειρές άριχτα για να κάνετε τη φάσα επάνω. Θα σας δείξω λίγο πώς το έχω κάνει εγώ, πώς είναι τελειωμένο. Ξαναλέω ότι είναι με το μακραμέ το τριάρι. Είναι αυτή εδώ η τσαντούλα. Εγώ το έχω κάνει με το ασπρόμαυρο. Θέλει δύο κουβάρια. Εμείς πλέξαμε για αυτό το κομμάτι το οποίο είναι σκέτα άριχτα. Κάνετε αλυσίδες όσο είναι το χερουλάκι και το καλύπτετε. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε απευθείας. Τα χερουλάκια είναι αυτά εδώ. Απευθείας τα χερουλάκια επάνω και να τα ράψετε και έτσι φαίνονται ωραία.
Έχω κάνει, όπως σας είπα, τρεις σειρές άριχτα ή τέσσερις όσο θέλετε. Αν θέλετε, το κάνετε και πιο ψηλό. Για μένα δεν θεωρώ ότι χρειάζεται πλέγμα οπωσδήποτε. Είναι αρκετά σταθερό νήμα, βέβαια δεν είναι σαν το τεσάρι. Αλλά η πλέξη είναι τέτοια που γίνεται αρκετά σταθερό. Σύντο ότι αν βάλετε και πράγματα, εγώ τώρα δεν έχω βάλει κάτι μέσα, φαίνεται πολύ ωραία. Σίγουρα θέλει φόδρα. Εάν θέλετε, μπορείτε να διαλέξετε και άλλα χερουλάκια. Χερουλάκια έχουμε αρκετά. Μπορείτε, ας πούμε, να βάλετε αυτό το χερούλι, αν σας αρέσει. Έχουμε διάφανο. Εντάξει, αυτά είναι πιο ακριβά λίγο. Και έχουμε και μαύρο. Και έχουμε και ξύλινα μπαμπού. Μπορείτε να ζητήσετε από τα κορίτσια να σας στείλουν φωτογραφίες με ανάλογα με το νήμα που διαλέγετε. Θέλετε ένα μπάτο 25x9. Θέλετε βελονάκι 3,5 και 4. Θα κοινοποιηθεί το βίντεο για να το δείτε από την αρχή πώς γίνεται ο πάτος. Πρέπει να προσέχετε, είναι λίγο, γιατί και εγώ σε μια φάση το βράδυ που δεν πρόσερα έκανα λίγο λαθάκι εδώ. Φαίνεται, δεν φαίνεται πάρα πολύ εδώ πέρα, δύο φιλιές, αλλά εντάξει, δεν πειράζει, πολλοί θα το δουν, λίγοι θα το καταλάβουν. Εμείς που είμαστε πλέχτρες το καταλαβαίνουμε, ή καμιά πλέχτρα μας πιάσει την τσάντα θα το καταλάβει. Λοιπόν, δύο κουβάρια νήμα θέλετε, το μακραμέ το τριάρι, έχει 4,5 ευρώ το κουβάρι, πάτο, χερούλια, 3,5 και 4 νούμερο βελονάκι. Αυτά από μένα. Σας εύχομαι μια όμορφη εβδομάδα. Μην ξεχνάτε το διαγωνισμό. Εγώ στην κοινοποίηση του live θα γράψω πάνω ξανά. Και ό,τι άλλο θέλετε, τα κορίτσια είναι στα τηλέφωνα ή στο messenger μπορείτε να μας στείλετε. Ευχαριστώ, Λένα. Τα προσέχεις όλα. Λοιπόν, τι άλλο έχω να σας πω. Έχω κάτι άλλο να σας πω. Όχι, αυτά νομίζω. Φιλάκια πολλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Θα ανεβάσω και άλλα στιγμιότυπα από αυτά που μου γράφετε. Είσαστε υπέροχες, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Και εννοείται ότι τέλος της εβδομάδας θα ανεβεί και το βίντεο από το δεύτερο μέρος από τη ζακέτα, την μπλε. Έτσι, την κυκλική, με το κυκλικό μοτίβ, γιατί μου στέλνετε πολλές μηνύματα. Δεν θέλω να σας κάνω πολλά βίντεο, θέλω σε ένα δεύτερο βίντεο να τελειώσει το σχέδιο της ζακέτας. Επομένως, επειδή το φτιάχνω, το ξεκίνημα, πλέκω, δείχνω το τελείωμα, θέλει λίγο χρόνο. Πιστεύω μέχρι Παρασκευή θα την έχω τελειώσει, είμαι σε καλή φάση, δούλεψα έξτρα το Σαββάτο 3-4 ώρες και πιστεύω ότι θα είναι μια χαρά. Λοιπόν, αυτά από μένα, δεν ξέρω να σας κάνω κανένα έκτακτο live, μπορεί να μου έρθει, να είσαστε προετοιμασμένες. Αύριο σίγουρα θα έχουμε 12, πρέπει να σας κάνω live, αύριο είναι Τρίτη. Ναι. Θα δω λίγο το πρόγραμμα, θα βάλω 11 η ώρα live εγώ, γιατί μπορεί μία να χρειαστεί να λείπω, επομένως δεν θέλω να είμαι άγχος. Το τι θα δείξουμε είναι έκπληξη. Λοιπόν, φιλάκια πολλά, καλό μεσημέρι, καλή εβδομάδα, καλή Δευτέρα, καλή δύναμη σε όσους δουλεύουν και θα μας δούνε μετά. Φιλάκια.